Μόνος. Εντάξει, το άλλο είναι έτσι. Για κάτω το καλό. Έχεις ένα ζήτο. Πάω στο γραφείο προχθές και είναι η Ειρήνη με ένα μαλλί έτσι ξέπλεκο. Είναι η Ειρήνη. Μια που είχε βγει στο γραφείο, δεν το λες. Είναι εξαδέλφη. Μπαίνω μέσα, την κοιτάω. Για κάνε καμιά άλλη τάση, τα τέσσερα. Δεν μιλάει. Ακούς. Για κάνε το άλλο το όρθιο, το όρθιο ήταν ωραίο, το όρθιο. Για ξαναπιάχνει το όρθιο. Πού είναι το όμως. Τα ψέβλεπα που έλεγες με την Ειρήνη, αυτή είναι η Ειρήνη. Γαμώ της Ειρήνης. Φοβερή. Κοίτα, κάτω κάνουμε κι άλλη μια τάση, στο έτσι, στο πλαγιαστό. Αλλά το ένα το πόδι πάει πίσω, όχι δεν βγαίνει. Δεν βγαίνει να κάνεις παγκά το άλλο. Για κάτω πάλι, για κάτω να δω, δεν είδα, για κάτω πάλι. Κάτω πάλι το πόδι, το πόδι. Το δικό σου ρε. Έτσι, εδώ. Όσο έχει καλύτερα. Σαμαρά, στα 4. Μιλές ονόματα, μιλές ονόματα. Στα 4 σου λέω, στα 4. Γεια μας. Εδώ, Σαμαρά, στα 4. Κοίτα εδώ. Το έχεις. Κομπρεσεράκι, ξέρεις. Για το πότε δεν κόβεις. Πετάς, ξέρεις, μετά βάζεις το χέρι μέσα, Σε σωστό δρόμο είναι. Πετάς μέσα, μετά βάζεις το χέρι, ξέρεις. Το βίντεο πρέπει να το δει από τη χαρά. Πώς, Ποιος θα το δει. Η χαρά. πώς, βάζεις το χέρι μέσα για να βγάλεις τώρα τα πολυθώματα. Και πλέον, Τον έφτιαξε τώρα ο Γέλεγος εδώ και θα. τελείωσε, αυτό σου λέει, α, κάτσε να φάει και λίγο εδώ. Να, το σου λέω εδώ, έχει και καφέ, θα τρώει χώμα. Φάει μωρί, κάποιος από πάνω να δουλεύει. Άστον. Ο έναμος κάτι ξέρεις, αυτή ρουφάει καλώς κι άλλη τώρα. Δεν πρόλαβε να βγει, πάμε να βγει. Το αρέσει η δημοσιότητα του Μπίλ τώρα. Σε τι κάνω, αφού είναι στάρ, ρε. Τίποτα ρε. Απλά έχει πιάσει το χέρι Δεν μου. έχω το χέρι, να βγάλει το. Α, τον άλλο εδώ. Ποιον. Είσαι το ρημάζω.